προσπαθήσουμε να φτιάξουμε slime. Τα υλικά που χρειαζόμαστε είναι κόλλα, βρος ψηρίσματος και υγρό φακόν επαφής. Πάμε να ξεκινήσουμε. Πάμε. Πρώτα ρίχνουμε την κόλλα. Ωραία. Φτάνει. Μετά το αφρό ψηρίσματος. Φτάνει. Και τέλος το υγρό φακόν επαφής. Το ανακατεύουμε λίγο. Νομίζω όμως ότι χρειάζεται λίγο ακόμα κόλλα. Ναι. Ρίχνουμε και λίγη ακόμα κόλλα. Ωραία. Ανακατεύουμε. Ρίχνουμε λίγο αφρό ακόμα. Και λίγο υγρό φακόν επαφής ακόμα. Και ανακατεύουμε καλά. Και ανακατεύουμε πολύ καλά. Όπως βλέπουμε άρχισε να πλύζει. Άρα πιστεύω ότι είναι καλό. Να δούμε, παιδιά. Δεν είναι έτοιμο ακόμα. Όχι. Από ό,τι βλέπουμε είναι μια χαρά. Αρκετά καλό. Λοιπόν, εγώ προχωρώ για λίγο. Ωραία παιδιά, ξανάρθω. Όπως βλέπουμε το slime δεν πίζει, ακόμα και με το υγρό φακόν επαφής. Τώρα θα το βάλουμε λίγη ώρα στην κατάψυξη. Λίγη ώρα στην κατάψυξη. Θα σας πούμε μετά αν έγινε. Γεια σας παιδιά!